Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε Free Fire, από ό,τι βλέπετε, και θα... Περιμένετε να σας δείξω. Θα πούμε, είμαστε 94 αστέρια στο Master, 94 αστέρια στο Master. Θα προσπαθήσω με τον αδερφό μου από εδώ να το πάω Elite Master και αυτός πόσο είναι αυτός, με 43, να το πάει με 50, μετά να το βοηθήσω και πάλι να πάει Master. Γιατί είναι έτσι τα γραφικά, ρε. Να, καλά. Apparently, I'm special enough to be the chosen one. It's showtime! Ω, ναι, αυτό το θέλω. Δεν θέλω, το βάζω εδώ. Κάτσε, να το φτιάχνω εδώ. First blood. Έφυγε. Ω, νόμιζα ήταν αυτός. Ποιος είναι, ρε, bro. Help me! Double kill. Ωραία. Είδα, ρε, πού πας με αυτό, ρε. Α, δεν έχει. Α, καλά, εντάξει, ναι. Triple kill. Φίλε, γιατί δεν πήρες από κάποιον άλλο. Τα δω. Κάνει το λόλ. Head there. Κακό είναι ότι εγώ δεν έχω το λόλ και δεν μπορώ να το κάνω. Έχω όλα αυτά. Restored EP for everybody. Αλλά δεν είναι ωραία. Α, ναι, για να περιμένει το βίντεο, βάζω λεφτά στο Free Fire. Κάτι άλλο, αφήστε να περιμένετε το βίντεο, βάζω λεφτά στο Free Fire. Πλάκα κάνεις τώρα. First blood. Τι είναι αυτό, ρε. Help Έλα me! πίσω εσύ, έλα πίσω να με κάνεις, ρε. Help me! Τι ήταν αυτό. Τι κάνα. Help me! Double kill. Δύο, μπρο, ρε. Help me! Double kill. Ρε, μα. Το σκότωσε. Ω. Μπρο, αυτός δεν γίνεται να το πιάσει έτσι. Ήταν τυχερός, Need γιατί έχει equipment. μάκρο. Restored EP for everybody. Μάκρο μόνο στα... Φτιάξω λίγο. Το μάκρο μόνο στα iPhones είναι, αλλά... Το κάνεις. Βάλε εδώ. Καλά, εντάξει, έτσι. Το ξέρουν όλοι ότι μπορεί να με σκοτώσουν, αλλά τι. First blood. Ωραία, τι είχε αυτός. Ας μην μας έρθουν από εκεί να μας σκοτώσουν. Σας αρέσει αυτό. Είναι ωραίο. Double kill. Πάμε να πάρουμε αυτό που λες.
Quick EP conversion for everybody. Το θέλω πολύ αυτό ρε, περιμένω να βάλω τα λεφτά να πάρω αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Αυτό το φόρτι με το... Το χαμάς δεν είναι ότι μ' αρέσει, αλλά καλό είναι. Άμα το πας level 7, χαμάρει πολύ. Οπότε κάνει δουλειά. Enemy spot. First blood. Double kill. Ωραία φίλε. Από πίσω σου ρε. Πρόσεχε. Πρόσεχε, δεν είναι λίγο. Double kill. Help me. 137 χίλια. Hey. Αυτό είναι αυτό. Όπα μπρο. Chill. Help me. Triple kill. Σιγά σιγά. Δεν μάγες το έχουμε χάσει. Τώρα το χάσουμε. Ωραία μπρο, τρέχει γρήγορα εκεί. Α, καλά, εντάξει, ναι ρε, ναι. Ναι, όπως το λες ρε. Μαλακία. Γιατί δεν τρέχει. Restored EP for everybody. Πήρα. Need equipment. Med kit for everybody. Ωρε φίλε. Όντως τώρα. Α, καλά, τη βλάκας είμαι εγώ ρε. First blood. Βασικά πάρω το ψ γιατί... Ωραία, πούσε μου. Έλα γρήγορα. Thanks. Α, καλά. Δεν έχω να κάνει. Χαρμάλακα τι να κάνω. Double kill. Γάμο και σένα, Triple μαλάκα. kill. Πώς δεν βγάζει τίποτα ρε. Από 10 βγάζει. Ναι, εντάξει. Ναι, μαλάκα, ναι. Έτσι. Άμα είναι να βγάζει το όπλο από 10 θέλει 20. Όχι 20, τι λέω ρε. Τι είναι αυτές οι φλακίες ρε. Όποιος μπίμπι. Περιμένουμε και περιμένουμε. Είναι να βάζω. Τι ξούνια πίσω. Τι είναι αυτό.
Νέο. Νέο. Νέο προ. Ωραίος. Ωραία φίλε. Λοιπόν, θα κάνουμε και αυτό το game 95 και θα το κλείσουμε. Γιατί άμα είναι έτσι ρε φίλε από 10 HP κάθε τέτοιο, τι να σου. Έλα ρε. Ωραία, εντάξει φίλε. Ωραία, ξεκίνησε. Λοιπόν. The young Tatsuya knows how to get things done. Πρέπει να το πάρουμε να πάμε στα... Head there. Χαράξερα. Help me! Double kill. Μπρο! Μπρο! Τι μου πιάσε! Τι ήταν αυτό! 463 κεφάλαια. Τι... Ο μπρο παίζει να τα πιάσε όλα κόκκινα. Ο μπρο παίζει να τα πιάσε όλα κόκκινα. Μαλάκα. Δεν παίζει. Δεν παίζει. Αυτό είναι το πιο δύσκολο όποιο να πιάσεις. Θα βάλει πολλά, αλλά κάτι. First blood. Ωραίος αυτός που τους σκότωσε. Help me! Double kill. Θα κλέψουνε, δεν με νοιάζουν τα kills, αλλά Thanks. τουλάχιστον να νικήσω. 4. Σχέτα δεν θα την ξεχάσω που έφυγε. Ήταν αυτή η σχέτα ρε. Λοιπόν. Κάντε ένα like, ένα subscribe και να φτάσουμε τα 10 likes. Με αυτό πιάνω καλές σχέδες, αλλά καμιά φορά. Help me! Πού είναι ρε? First blood. Double kill. Help me! Thanks. Triple kill. Έπιασα μια αρχίδα. Όποιος θέλει να πάει να το δει στο TikTok μου, έχω βάλει ένα βίντεο. Resources Θες. here. Έπιασα Wanted things. 524 με το Deagle.
Δεν ξέρω πώς το έκανα. Βασικά εντάξει, εύκολο είναι, το έχω κάνει πολλές φορές, αλλά τις χέντες τις έχω κάνει πολλές φορές. Αλλά είναι λίγο δύσκολο. Τώρα, όσοι δεν το ξέρετε, είναι όπως εδώ, Sky Legend UT, U8, πώς διαβάζετε, τέλος πάντων. Πώς δεν τον είδα ρε αυτό. First blood. Double kill. Άλλοι δύο είναι. Παίρνω ένα win αυτό. Έλα. Και να πάτε να δείτε τη χέντα που έκανα. Όχι, όχι. Triple kill. Να το βάλετε μέσα τέλος. Λοιπόν, κάνουμε upgrade. Πιο πολύ εγώ δεν τα πετάω τα grenades, αλλά παίζω με grenades. Δεν μ' αρέσουν. Δεν μ' αρέσει να παίζω. Ούτε σε room κανονικά απαγορεύεται, αλλά όσοι το κάνουν με grenades ή με grenades. Still on cooldown. Αλλά κανονικά στα rooms, όσοι δεν το ξέρουν ή οι πιο πολλοί θα το ξέρουν, κανονικά οι πιο πολλοί δεν είναι ότι παίζουν με... Πώς λέγεται, ούτε με spam αλλά ούτε με grenades. Πού είναι ρε? Τι φύσω εγώ, τι στο καλό ρε. Τι είναι αυτό ρε? Ω, καλά. Ω, ρε φίλε, ωραίος. Ωραίος. Thanks. First blood. Ουφ, ευτυχώς. Head Double there. kill. Τα πέντε αστέρια. Let's go. Έτσι, αυτός πρώτος. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Θα βγάλω βίντεο άμα πάω off camera, άμα πάω Elite Master θα βγάλω βίντεο, να το ξέρετε. Λοιπόν, bye bye guys.